Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Farm Revolution και στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω έναν αναρροφητήρα της εταιρείας Schifarelli, το μοντέλο V1200E. Η εταιρεία Schifarelli είναι μια ιταλική εταιρεία όπου εξειδικεύεται στην κατασκευή αγροτικών μηχανημάτων και εργαλείων. Έτσι λοιπόν και το μηχάνημα που σας παρουσιάζω σήμερα κατασκευάζεται στην Ιταλία και γενικά η χρήση ενός αναρροφητήρα είναι για να μπορούμε να συλλέξουμε καρπούς που έχουν πέσει στο έδαφος, όπως είναι για παράδειγμα κάστανα, καρύδια, αμύγδαλα, φουντούκια, βελανίδια, αλλά ακόμα και έλιες. Όσο αφορά την ελαιοκαλλιέργεια, καθώς θα επικεντρωθώ για το συγκεκριμένο μηχάνημα πάνω στην ελιά, και ο λόγος είναι ότι εδώ στο νησί που μένω, στη Μυτιλήνη, το συγκεκριμένο μηχάνημα, ο αναρροφητήρας ή αλλιώς ρουφίχτρα όπως λέγεται εδώ, το λένε οι περισσότεροι, είναι αρκετά δημοφιλής και ο λόγος είναι ότι αρκετοί ελαιοκαλλιεργητές επιλέγουν να στρώνουν δίχτυα μόνιμης στρώσης στους ελαιώνες τους, ώστε να πέφτει ο καρπός πάνω σε αυτά. Οπότε για να μπορέσουμε να συλλέξουμε τον καρπό που έχει πέσει πάνω στα δίχτυα αυτά, είτε θα πρέπει να τα σηκώσουμε για να συγκεντρώσουμε τις ελιές σε ένα σημείο και με ένα κουβά να τα βάλουμε σε ένα τσουβάλι, είτε να χρησιμοποιήσουμε τον αναρροφητήρα ή αλλιώς ρουφίχτρα όπως είπαμε και να μπορούμε να συλλέξουμε πολύ πιο γρήγορα τον καρπό που έχει πέσει και μάλιστα ο καρπός συλλέγεται καθαρός καθώς ο αναρροφητήρας έχει δυνατότητα να απομακρύνει τα φύλλα. Οπότε σε αυτό το σημείο ας περάσουμε να δούμε περισσότερα τεχνικά χαρακτηριστικά για τον αναρροφητήρα. Διαθέτει έναν δίχρονο κινητήρα της εταιρείας Schifarelli, όπου είναι 77 κυβικά και έχει 5 άλογα υποδύναμη. Η χωρητικότητα του δοχείου καυσίμου είναι 2 λίτρα, η χωρητικότητα του κάδου συγκομιδής είναι 20 λίτρα, η διάμετρος σωλήνα αναρρόφησης είναι 75 χιλιοστά και το βάρος του αναρροφητήρα είναι 15 κιλά και 900 γραμμάρια. Όσο αφορά η ποιότητα κατασκευής του αναρροφητήρα, είναι πάρα πολύ προσεγμένος. Μην ξεχνάμε ότι κατασκευάζεται και στην Ιταλία και γενικά επειδή είναι ένα μηχάνημα όπου το φοράμε σαν σακίδιο, έχει ενισχυμένους σημάντες στήριξη στον νόμο, αλλά και η πλάτη που ακουμπάει πάνω μας είναι ενισχυμένη και αναπαυτική. Και γενικά η χρήση του αναρροφητήρα για να μπορέσουμε να το λειτουργήσουμε, χρησιμοποιούμε μια σωλήνα, όπως είδαμε, με διάμετρο 75 χιλιοστά, όπου είναι συνδεμένη με μια εύκαπτη σωλήνα πάνω στο μηχάνημα και έτσι συλλέγει τους καρπούς. Μαζί με τον καρπό προφανώς θα συλλέξουμε και φύλλα, ειδικά όσο αφορά την ελαιοκαλλιέργεια, αλλά τα φύλλα αποβάλλονται κατευθείαν από το μηχάνημα και έτσι στον κάδο πέφτει μόνο καθαρός καρπός. Οπότε μετά μπορούμε να πάμε σε ένα σημείο που θέλουμε να ρίξουμε τον καρπό που έχουμε συλλέξει και μέσω ενός μοχλού ανοίγει το κάτω μέρος του κάδου και έτσι μπορούμε να ρίξουμε, όπως είπαμε, τον καρπό είτε σε ένα τελάρο είτε μέσα σε ένα τσουβάλι. Οπότε όλο αυτό κάνει πολύ πιο γρήγορη την όλη διαδικασία συγκομιδής. Και σε αυτό το σημείο είμαστε έτοιμοι να περάσουμε και στο πρακτικό μέρος του βίντεο, ώστε να πάρουμε τον αναρροφητήρα, να πάμε σε έναν ελαιώνα όπου έχει στρωθεί με δίχτυα μόνιμης στρώσης και να μπορέσουμε να δούμε το πώς λειτουργεί αλλά και την απόδοση που έχει ένας αναρροφητήρας κατά τη διάρκεια συγκομιδής ελιάς με το συγκεκριμένο τρόπο καλλιέργειας. Πάμε.
Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό μέρος του βίντεο, τα προσωπικά μου συμπεράσματα. Όπως είδατε και στο βίντεο, χρησιμοποίησα οτοασπίδες κατά τη χρήση του αναρροφητήρα και ο λόγος είναι ότι ο κινητήρας βρίσκεται ακριβώς πίσω από το κεφάλι μας. Αλλά με τη χρήση των οτοασπίδων ελαχιστοποιείται ο θόρυβος που φτάνει στο χειριστή. Εδώ αξίζει να σημειωθεί ότι ο συγκεκριμένος αναρροφητήρας Prosyasa είναι το τελευταίο μοντέλο από τους αναρροφητήρες που έχουν κυκλοφορήσει, οπότε έχει και μειωμένο θόρυβο λειτουργίας. Όσο αφορά τη χρήση του αναρροφητήρα, είναι πάρα πολύ εύκολη. Είδαμε ότι στη σωλήνα πάνω είναι ενσωματωμένο το γκάζ για να μπορούμε να αυξομειώνουμε τις τροφές του αναρροφητήρα και επίσης υπάρχει και μια δεύτερη λαβή όπου την κρατάμε με το αριστερό μας χέρι και είναι και αυτή συνδεμένη πάνω στη σωλήνα αναρρόφησης, οπότε με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να χειριστούμε την σωλήνα αναρρόφησης με μεγαλύτερη ακρίβεια. Όσο αφορά τις τροφές του αναρροφητήρα που μπορούμε να τις αυξομειώσουμε από το γκάζ που διαθέτει που βρίσκεται πάνω στο μοχλό που είναι η σωλήνα αναρρόφησης και από εκεί ουσιαστικά μπορούμε να έχουμε και σταθερές τροφές, δηλαδή να έχουμε πατημένο το γκάζ κατεβάζοντας μια ασφάλεια όπου το κάνει πιο εύκολο στο χειρισμό του. Επίσης είδαμε ότι μπορούμε να συλλέξουμε και μεγάλη ποσότητα καρπού όταν βρίσκεται αυτή συγκεντρωμένη, μειώντας έτσι το χρόνο συγκομιδής. Και σίγουρα πολλοί θα αναρωτηθείτε σχετικά με το βάρος του μηχανήματος κατά τη χρήση του. Γενικά, όπως αναφέρθηκα στα τεχνικά του χαρακτηριστικά, το βάρος είναι 15,9 κιλά, αλλά είπα ότι διαθέτει πολύ καλής ποιότητας ημάντες στήριξη στον ώμο, με πολύ καλή πλάτη που εφαρμόζει πάνω στην πλάτη μας και γενικά έχει μια πολύ καλή κατανομή του βάρους πάνω μας. Όταν συλλέξουμε αρκετό καρπό και καταλάβουμε ότι έχει αυξηθεί το βάρος, τότε μπορούμε να πάμε στο σημείο που θέλουμε να ρίξουμε τον καρπό μας και μέσω ενός μοχλού να ανοίξει το κάτω μέρος του κάδου και να ρίξουμε τον καρπό μας είτε σε ένα τελάρο που χρησιμοποίησα εγώ, είτε σε κάποιο τσουβάλι. Και σε αυτό το σημείο, όπου πλέον έχουμε δει τεχνικά χαρακτηριστικά, έχουμε δει το πώς λειτουργεί και στην πράξη ο αναρροφητήρας, σας έχω πει τα προσωπικά μου συμπεράσματα. Ας δούμε όμως τώρα γιατί κάποιος να αγοράσει έναν αναρροφητήρα ή να μην τον αγοράσει. Γενικά, η χρήση του αναρροφητήρα είναι για να μπορέσουμε να συλλέξουμε καρπούς, όπως είπαμε, που έχουν πέσει στο έδαφος. Στη συγκεκριμένη περίπτωση το χρησιμοποιούμε στην ελαιοκαλλιέργεια για να συλλέξουμε τις ελιές που έχουν πέσει πάνω στα δίχτυα μόνιμης στρώσης. Τώρα, σε αντίθετη περίπτωση, γιατί να μην πάρει κάποιος το συγκεκριμένο αναρροφητήρα. Δεν θα το αγοράσετε για να συλλέξει τον καρπό που ραβδίζεται από τα δέντρα σας πάνω από τα πανιά, ούτε για να συλλέξει τον καρπό που έχει πέσει κάτω στο έδαφος χωρίς να υπάρχουν δίχτυα μόνιμης στρώσης. Προφανώς το λάδι που προορίζεται για παραγωγή με τη χρήση ενός αναρροφητήρα δεν είναι για να παράξουμε λάδι εξαιρετικό παρθένο, οπότε ο καρπός που έχει πέσει τώρα πάνω στα δίχτυα θα έχουμε ένα λάδι παρθένο, κατηγορίας δηλαδή, είτε βιομηχανικό. Αλλά και το βιομηχανικό έχει τιμή στο λιτριβείο που μπορεί να καλύψει ένα μέρος των εξόδων του ελαιοκαλλιεργητή, είτε να συμπληρώσει το εισόδημά του και ξανατονίζω είναι ένας καρπός που θα χανότανε. Μετά από κάποιες ώρες χρήσης θα πρέπει να συντηρήσουμε και τον αναρροφητήρα. Η πιο βασική εργασία συντήρησης θα έλεγα ότι είναι να πλύνουμε τον αναρροφητήρα, μιας και έχει ενσωματωμένη υποδοχή για να συνδέσουμε το λάστιχο από τη βρύση και όταν ανοίξουμε τη βρύση βλέπουμε και στο σχετικό βίντεο ότι πλένεται στο εσωτερικό ο αναρροφητήρας αλλά και ο κάδος συλλογής. Μετά δεν πρέπει να ξεχνάμε όμως να καθαρίζουμε και το φίλτρο αέρος ανατακτά διαστήματα για την σωστή λειτουργία του κινητήρα, αλλά να χρησιμοποιούμε και καλής ποιότητας λάδι μίξης για τη βενζίνη, μιας και ο κινητήρας που χρησιμοποιεί, όπως είπαμε, ο αναρροφητήρας είναι δίχρονος. Όταν οι καρποί που θέλουμε να συλλέξουμε με τη χρήση του αναρροφητήρα έχουν αρκετά μεγάλο μέγεθος, για παράδειγμα όπως είναι τα καρύδια μαζί με το τσόφλι που έχουν απ' έξω, τότε θα πρέπει να αφαιρέσουμε ένα πλαστικό που βρίσκεται στο εσωτερικό του κάδου, όπου ουσιαστικά μικραίνει, αλλά είναι και το stop όταν γεμίσει ο καρπός. Οπότε αφαιρώντας το συγκεκριμένο πλαστικό θα μπορούμε με μεγαλύτερη ευκολία να συλλέξουμε καρπούς με μεγαλύτερο μέγεθος, αλλά θα πρέπει να έχουμε τον έλεγχο ώστε να μην γεμίσει μέχρι πάνω ο κάδος συλλογής με τους καρπούς που συλλέγουμε. Και σε αυτό το σημείο ας περάσουμε να δούμε και πόσο κοστίζει ο αναρροφητήρας Prosyasa. Έτσι λοιπόν έχουμε έναν αναρροφητήρα καρπών της εταιρείας Sifarelli, το μοντέλο V1200E,
όπου κάνοντας αναζήτηση στο διαδίκτυο θα δούμε ότι η τιμή του κυμαίνεται στα 1.150 ευρώ. Θα το βρείτε στα συνεργαζόμενα καταστήματα με την εταιρεία Παντελής Παπαδόπουλος ΑΕΒ. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος για το σημερινό μας βίντεο. Ως παρουσιάσα έναν αναρροφητήρα καρπών της εταιρείας Σιφαρέλη. Εγώ τον χρησιμοποίησα για να μπορέσω να συλλέξω τις ελιές που έχουν πέσει πάνω σε δίχτυα μόνιμης τρώσης και σίγουρα πρόκειται για ένα μηχάνημα αρκετά ιδιαίτερο και για συγκεκριμένες εργασίες ανάλογα την καλλιέργεια που έχουμε. Σε αυτό το σημείο να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην εταιρεία Παντελής Παπαδόπουλος ΑΕΒ για την παραχώρηση του αναρροφητήρα για τις ανάγκες του βίντεο. Αν σου άρεσε το βίντεο, πάτε ένα like, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου ώστε να ενημερώνεσαι για ό,τι καινούργιο ανεβάζω. Γεια σας!